Ο Πόπειρας και η οικογένειά του εκείνη την ημέρα πήγαν σε ένα αγρόκτημα. Του Πόπειρα του άρεσε πολύ ο θόρυβος που έκαναν τα άλογα. Ντινγκ, ντινγκ, ντινγκ! Δείτε, υπάρχει ένα σκουβά στο δέντρο. Πολύ σωστά. Πάμε να τον δούμε. Ω! Νερό είναι! Μοιάζει με νερό, αλλά είναι υγρό που βγαίνει από το δέντρο. Βλέπεις, βγαίνει από εδώ. Ο Μπόμπειρας ξαφνιάστηκε που ένα δέντρο έβγαζε χυμό. Θέλεις να το δοκιμάσεις? Κι εγώ! Φτιάχνουμε πολύ ωραία πράγματα με αυτό. Τι πράγματα? Πολύ ωραία πράγματα και πολύ νόστιμα, όπως ζάχαρη, σιρόπι και βούτυρο. Πρώτον, πρέπει να συγκεντρώσουμε λίγο υγρό. Θέλω να βοηθήσω. Εντάξει, συνεργάτη. Μπορείς να κουβαλήσεις τον κουβά. Μπορώ να το κάνω εγώ. Φυσικά. Ορίστε. Πολύ καλή δουλειά. Ας φέρουμε το σακί με τη ζάχαρη πίσω και να φτιάξουμε άλλα γλυκάκια. Τι λες? Κοίτα αυτό. Έγινε σιρόπι σφενδάμου. Ο Μπόμπειρας δεν μπορούσε να το πιστέψει. Ο χυμός που μάζεψαν από το δέντρο τώρα είχε γίνει σιρόπι. Μπορώ να το δοκιμάσω. Είναι πολύ ζεστό τώρα. Εξάλλου πρέπει να το βράσω κι άλλο για την έκπληξη. Θα δεις. Θα χρειαστώ λίγη βοήθεια με το τραπέζι έξω. Τι λέτε? Φυσικά, θα το φέρω αμέσως. Κι εγώ! Κι εγώ! Πολύ ωραία, Μπόμπειρα. Θα τελειώσουμε σε λίγο. Ωραία και γρήγορα. Τέλεια. Κάντε πίσω. Είναι πολύ ζεστό. Γιατί το ρίχνεις πάνω στο χιόνι? Το χιόνι το κρυώνει. Αυτό είναι το αγαπημένο μου γλυκό. Είναι γλυκό όπως φένδαμο. Δοκίμασε αυτό, συνεργάτη. Είναι το καλύτερο γλυφιτζούρι που δοκίμασα ποτέ μου. Σειρά μου! Κι εγώ θέλω. Νόστιμο! Τι ωραίο! Θέλεις βοήθεια, Μπόμπειρα? Ο Μπόμπειρας ήθελε να πάρει μόνος του το γλυφιτζούρι. Ανυπομονούσε να το δοκιμάσει. Κολλάει! Χειμωνιάτικο μυστήριο. Γεια σου, Μπόμπειρα. Περίμενε και εμένα, μπαμπά. Μπόμπειρα, δεν τελειώσαμε ακόμη. Έτοιμος. Ο δυνατός αέρας έριξε κάτω τη φωλιά του πουλιού το βράδυ. Έτσι ο μπαμπάς την έφτιαχνε. Πάμε, έτοιμο. Θα το γεμίσουμε. Θα τα καταφέρω! Πολύ καλή δουλειά. Τα πουλιά θα ξετρελαθούν. Πού είναι? Θα γυρίσουν μόλις δουν ότι το σπίτι τους είναι στη θέση του. Βλέπεις, μερικά από αυτά είναι ήδη εδώ. Άφησαν ίχνη. Ο Μπόμπειρας ξαφνιάστηκε που τα πουλιά άφηναν ίχνη στο χιόνι. Έχεις επισκέπτες, Μπόμπειρα. Έρχονται από την άλλη πλευρά του σπιτιού. Ο Μπόμπειρας χάρηκε που είδε τα δίδυμα. Γεια σας! Τι κάνετε? Να είστε στην αυλή, έτσι θα μπορώ να σας βλέπω. Εντάξει. Δείτε! Ίχνη πουλιών! Εγώ κάνω μεγαλύτερα ίχνη. Ας παίξουμε τους αρχηγούς. Ακολουθήστε με. Έτοιμοι? Πάμε! Κοιτάξτε! Ο Μπόμπειρας ήταν πολύ περίεργος. Αυτά τα ίχνη ήταν πιο μικρά από τα δικά του, αλλά μεγαλύτερα από τα ίχνη του πουλιού. Ας ακολουθήσουμε τα ίχνη!
χάθηκαν. Ο Μπόμπυρας ήθελε να ξέρει που πήγαν τα ίχνη. Σταμάτησαν εδώ. Ας παίξουμε χιονοπόλεμο. Τρέξτε. Σε πιάσα, Μπόμπυρα. Ορίστε. Ποιος έριχνε το χιόνι έτσι? Ένας σκύουρος. Φεύγει. Κοιτάξτε, έκανε ίχνη. Ευτυχώς ο Μπόμπυρας έλυσε το μυστήριο με τα χαμένα ίχνη. Θέλει να παίξουμε. Περίμενε μας. Ο Μπόμπυρας και τα δίδυμα άρχισαν να κουράζονται. Δεν προλάβαιναν, τον φίλο τους έτρεχε πολύ. Ας κάνουμε αγγελάκια. Ναι, κι εγώ. Δείτε. Και ο σκύουρος κάνει αγγελάκια. Κι έτσι ο Μπόμπυρας και τα δίδυμα αποφάσισαν να κάνουν κι άλλα αγγελάκια. Και ήταν πολύ πολύ ωραία. Ο Μπόμπυρας και το χιόνι. Του Μπόμπυρα του άρεσε το χιόνι. Ανυπομονούσε να βγει έξω να παίξει. Δείτε το χιόνι! Χιόνι! Τι λέτε, μετά το πρωινό πάμε μια βόλτα στο πάρκο με τα έλκυθρά σας? Ναι! Μπόμπυρα! Πάμε! Πιο γρήγορα, μαμά! Θα προσπαθήσω. Κρατηθείτε! Αχ, λυπάμαι, δεν μπορώ. Το χιόνι είναι πολύ βαθύ και εσείς είστε πολύ βαργοί. Θέλω να βοηθήσω. Μπορώ να παίξω με το φίλο μου? Φυσικά. Ήταν πολύ δύσκολο για τον Μπόμπυρα να σκαρφαλώσει σε εκείνο το λόφο. Κοίτα με! Είμαι ο βασιλιάς του κάστρου! Κοίτα με! Του Μπόμπυρα του άρεσε να στέκεται στην κορυφή μόνος του. Μπορούσε να βλέπει τα πάντα από εκεί. Γεια! Μπόμπυρα, έλα εδώ πέρα! Εντάξει! Θα κάνουμε ένα φρούριο. Ναι! Αν και ο Μπόμπυρας δεν ήταν σίγουρος πως να φτιάξει ένα φρούριο, σκέφτηκε πως ήταν πολύ καλή ιδέα. Ας βάλουμε το δικό σου από πάνω. Έτσι το φρούριό μας θα είναι πιο ψηλό. Ο Μπόμπυρας ήθελε να δείξει στο φίλο του ότι μπορούσε να βοηθήσει κι αυτός. Ουάου! Πρόσεχε! Μη το πατάς πολύ. Έλα, δοκίμασε εδώ. Ναι! Ορίστε, τώρα θέλουμε χιονόμπαλες. Για να ρίξουμε στα παιδιά, Μπόμπυρα! Γεια σου! Γεια! Να παίξω κι εγώ! Ναι! Εσύ θα είσαι ο κακός! Αυτό είναι άδικο! Δεν είχα ετοιμαστεί! Διάλειμμα! Μας τέλειωσαν οι χιονόμπαλες! Θέλετε να κάνετε το φρούριο πιο ψηλό? Τι ωραίο φρούριο! Να βοηθήσουμε κι εμείς! Αχα! Μπόμπυρα! Ευχαριστώ, μπέμπα! Ο Μπόμπυρα σκέφτηκε πως αυτή ήταν η καλύτερη μέρα που έζησε ποτέ. Η γιαγιά μου. Περνάμε πολύ καλά μαζί.
Όπως τότε που προσέχαμε τα πουλάκια. Η γιαγιά είναι πολύ καλή στη χειροτεχνία. Και μας αρέσει να παίζουμε μουσική. Μου αρέσει πολύ να μένω στο σπίτι της γιαγιάς. Ο νυχτερινός καλεσμένος του Μπόμπυρα. Ο Μπόμπυρας και ο φίλος του έπαιζαν τους δεινόσαυρους. Γεια σου, Μπόμπυρα. Γεια. Σου άρεσε το φαγητό? Ωραία. Μπορείτε να παίξετε τώρα, αλλά να θυμάστε ότι ο φίλος σου πρέπει να φύγει σε λίγο. Δεν μπορεί να μείνει λίγο παραπάνω. Λυπάμαι, παιδιά. Η ώρα πέρασε. Είναι ώρα για ύπνο. Μπορεί να κοιμηθεί εδώ. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Εμένα δεν με πειράζει. Εσύ τι λες? Φυσικά. Αρκεί να συμφωνούν και οι γονείς του. Ναι! Εντάξει. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, μπαμπά. Θα μείνω. Ναι! Θα είναι σαν να είστε στην κατασκήνωση, παιδιά. Θα κοιμηθείς εδώ, δίπλα στον Μπόμπυρα. Μου αρέσει η κατασκήνωση. Θα κοιμηθείς σε sleeping bag. Ο Μπόμπυρα σκέφτηκε ότι θα ήταν ωραία να κοιμόταν κι αυτό στο πάτωμα. Θέλω κι εγώ να κοιμηθώ στο sleeping bag. Όχι, εγώ θα κοιμηθώ κάτω. Αγάπη μου, έχεις καλεσμένο. Αυτός πρέπει να διαλέξει. Ορίστε, μερικές πετσέτες για σένα και μια καινούρια δοντόβουρτσα για το φίλο σου. Θέλω κι εγώ καινούρια δοντόβουρτσα. Συγγνώμη, μικρέ μου, αλλά έχουμε μόνο μία καινούρια. Να χρησιμοποιήσει τη δική μου τότε. Δεν είναι σωστό να μοιράζεσαι την οδοντόβουρτσά σου. Ο φίλος σου είναι ο καλεσμένος και αυτός θα πάρει νέα οδοντόβουρτσα. Ο Μπόμπυρα σκέφτηκε πως ήταν άδικο που ο καλεσμένος του έπαιρνε όλα τα ωραία πράγματα. Φέρω τις πιτζάμες μου. Μπορείς να δανειστείς ένα ζευγάρι από τις πιτζάμες του Μπόμπυρα. Πάντα κοιμάμαι με τις πιτζάμες μου. Θέλω να πάω στο σπίτι. Ο Μπόμπυρας ανησύχησε που ο φίλος του ήταν στενοχωρημένος. Ήθελε να τον κάνει να νιώσει καλύτερα. Μπορείς να πάρεις τις πιτζάμες μου με τους δεινόσαυρους. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου, Μπόμπυρα. Εντάξει, Λίο. Τα παιδιά βρήκαν έναν τρόπο για να φορέσουν και οι δύο τις πιτζάμες με τους δεινόσαυρους. Μου αρέσουν αυτές οι πιζάμες. Ώρα για ύπνο. Καληνύχτα, παιδάκια. Τα λέμε το πρωί. Όνειρα γλυκά. Καληνύχτα, μπαμπά. Τώρα ο Μπόμπυρας και ο φίλος του έκαναν μαζί κατασκήνωση. Καληνύχτα. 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 Παιχνίδια στο πάρκο. Μπόμπυρα! Εντάξει! Έτοιμη, Μπέμπα! Ο Μπόμπυρας ανυπομονούσε να πάει με τους φίλους του στο πάρκο. Γεια σου, Μπόμπυρα! Δεν θα αρχίσει ο Μπόμπυρας, καλή μου. Γεια σου, Μπόμπυρα. Γεια σου, αγάπη μου. Εντάξει, πάμε. Αντίο. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, παιδάκια, έχω να σας παρουσιάσω ένα καινούριο παιχνίδι τώρα. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ο Μπόμπυρας ήταν περίεργος και ανυπόμονος. Αυτά τα παιχνίδια ήταν πολύ διασκεδαστικά. Θα κερδίσω εγώ. Όχι, εγώ θα κερδίσω. Στοίχημα. Yeah.
δοκίμασε αυτό. Πλάκα είχε αυτό. Εντάξει, παιδιά. Ελάτε εδώ, σας παρακαλώ. Θέλετε να παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι? Ναι, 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 ναι. Ωραία. Σήμερα θα χωριστούμε σε ομάδες. Θα είσαι στην ομάδα μου. Δεν ξέρουμε ακόμα τις ομάδες. Αυτή θα είναι η έκπληξη. Θα διαλέξουμε τυχαία τα ονόματα για τις ομάδες. Εντάξει? Ναι. Λοιπόν, η πρώτη ομάδα θα είναι... αυτό το ζευγάρι. Και η δεύτερη ομάδα θα είναι... αυτό το ζευγάρι. Ο Μπόμπυρας απογοητεύτηκε που δεν θα ήταν στην ίδια ομάδα με τον καλύτερό του φίλο. Και τώρα, λοιπόν, θα κάνουμε διαγωνισμό φασολιών. Προσέξτε καλά. Κάθε ομάδα θα πάρει ένα σακουλάκι με φασόλια. Πάρε και εσύ. Αυτή θα είναι η γραμμή εκκίνησης. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Πώς παίζετε? Ακούστε ποιοι είναι οι κανόνες του παιχνιδιού. Με τη σειρά της η κάθε ομάδα θα κουβαλήσει το σακουλάκι και ο πρώτος που θα φτάσει στη γραμμή κερδίζει. Θα κερδίσω εγώ. Αυτό θα το δούμε. Εμπρός, ξεκινήστε. Εσείς πηγαίνετε εκεί. Μόλις πάρετε τα σακουλάκια από τους συνεργάτες σας, συνεχίζετε τον αγώνα. Εγώ θα τρέξω γρήγορα. Εγώ θα τρέξω πιο γρήγορα. Εντάξει, αγόρια. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε. Έλα, Μπόμπυρα. Μπόμπυρα, γυρνά πίσω. Ο Μπόμπυρας είχε συγκεντρωθεί τόσο πολύ στο τρέξιμο που ξέχασε να δώσει το σακουλάκι. Στάσου, Μπόμπυρα, στάσου. Μπόμπυρα, γύρνα πίσω. Γιουπί, κέρδισα. Μπόμπυρα, με ξέχασες. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Οι νικητές είναι η ομάδα με το κίτρινο σακουλάκι. Μπράβο σας, παιδιά. Κερδίσαμε, κερδίσαμε. Ο Μπόμπυρας ένιωσε άσχημα που έχασε η ομάδα του εξαιτίας του. Ας τρέξουμε πάλι. Φυσικά. Του Μπόμπυρα του άρεσε πολύ που θα είχε άλλη μια ευκαιρία για να κερδίσει. Ναι! Και αυτή τη φορά θα κερδίσω! Ναι! Κοίτα τι μπορώ να κάνω. Wow. Αυτό θα είναι μέρος του επόμενου αγώνα. Έχετε άλλες ιδέες? Να ρίξουμε τα σακουλάκια μας από εκεί! Καλή ιδέα! Λοιπόν, παιδιά, θα σπρώξουμε τα σακουλάκια στο λόφο. Μετά ο πρώτος θα περάσει την άμμο μέχρι να φτάσει στο τέλος της γραμμής. Ναι, ωραία! Αυτή τη φορά ξεκινούν τα κορίτσια. Αγόρια, εσείς πηγαίνετε στην άκρη του λόφου. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε! Έλα, Μπόμπυρα. Δεν ήταν εύκολο τελικά. Αλλά ο Μπόμπυρας ήταν αποφασισμένος να το κάνει. Τα κατάφερα. Το πράσινο σακουλάκι κέρδισε. Μπράβο, παιδιά, κερδίσατε. Ο Μπόμπυρας ήταν περήφανος που πέρασε την άμμο. Δεν τον ένοιαζε αν θα έχανε τώρα πια. Όλοι τα πήγατε πάρα πολύ καλά στον αγώνα αυτό. Και τώρα σας έχω μια έκπληξη. Σκέφτηκα πως θα θέλατε να κρατήσετε τα σακουλάκια. Σελεδάκια! Ωραία! Τα σελεδάκια ήταν τα αγαπημένα γλυκά του Μπόμπυρα. Και ήξερε και κάποιον άλλον που τα αγαπούσε πολύ επίσης. Και εγώ θέλω. Πρώτα θα τρέξουμε. Δώσε μου την μπάλα και εσύ κάτσε στο κουτί σου. Εντάξει.
Ο Μπόμπυρας ήθελε να δείξει στην Μπέμπα το καινούριο παιχνίδι που έμαθε. Εσύ λες πάμε. Α, εντάξει. Πάμε. Πήγαινε την μπάλα στη μαμά. Κερδίσαμε. Η ομάδα μας κέρδισε, ναι. Ένα για σένα. Ένα για μένα. Ένα για σένα. Α, ευχαριστώ. Ήταν ωραίος αγώνας. Θέλεις να το ξανακάνουμε? Δεν μπορούμε. Γιατί όχι? Δεν υπάρχουν άλλα ζελεδάκια για να κερδίσουμε.